Καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι μου. Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Σε αυτό το βίντεο είπα να σας δείξω κάτι διαφορετικό. Είπα να σας δείξω το πολύ απλό και καθημερινό μου μακιγιάζ. Το βάψιμο δηλαδή που κάνω όταν θέλω να βγω μια βολτίτσα ή θέλω να είμαι περιποιημένη μέσα στο σπίτι, χωρίς όμως να κάνω πολλά πράγματα, χωρίς να αφιερώνω πολύ χρόνο, γιατί όπως ξέρετε δεν έχω καθόλου χρόνο με την Αταλία, δυσκολεύομαι πολύ να βαφτώ, όλες οι μανούλες με καταλαβαίνουν. Οπότε κάνω ένα γρήγορο μακιγιάζ, ίσα ίσα για να φαίνομαι έτσι κάπως περιποιημένη, όταν βγω έξω ή τέλος πάντων στο σπίτι μου, γιατί μπορώ να θέλω να βαφτώ και στο σπίτι για να νιώσω έτσι κάπως καλύτερα, ειδικά αυτές τις μέρες που ήμασταν και κλεισμένοι συνέχεια μέσα. Σε καμία περίπτωση δεν είμαι ειδικός πάνω στο μακιγιάζ, δεν είμαι make-up artist. Απλά ήθελα να μοιραστώ μαζί σας τη διαδικασία, να σας δείξω τι κάνω εγώ, πώς βάφομαι όταν βγαίνω έξω. Καμιά φορά μπορεί να βαφτώ λιγάκι παραπάνω, αλλά περίπου αυτό είναι το βάψιμο που κάνω σε καθημερινή βάση, εναλλάσσοντας βέβαια κάποια κραγιόν, κάποια προϊόντα. Αλλά η αλήθεια είναι ότι έχω κολλήσει με πολλά από αυτά που σας δείχνω στο βιντεάκι που θα επακολουθήσει. Ελπίζω να σας αρέσει το βιντεάκι. Αν ναι, μην ξεχάσετε να πατήσετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε και την καμπανούλα για να παίρνετε ειδοποιήσεις για τα επόμενα βίντεο που ανεβάζω. Μην ξεχάσετε επίσης να με ακολουθήσετε στο Instagram, που είμαι αρκετά ενεργή για να τα λέμε και εκεί πιο συχνά. Οπότε πάμε να ξεκινήσει το βίντεο και να σας δείξω το εύκολο καθημερινό μου μακιγιάζ. Ξεκινάω λοιπόν βουρτσίζοντας τα μαλλιά μου, τα χτενίζω λιγάκι και παίρνω το ισιωτικό, δεν τα ισιώνω όλα τα μαλλιά μου κανονικά, παίρνω κάποιες τούφες, συνήθως τις έξω-έξω και τις περνάω λίγο για να φαίνεται έτσι το μαλλί μου λιγάκι περιποιημένο, γενικά ίσιο μαλλί έχω. Αλλά όπως και να έχει, χρειάζεται λίγο ίσιωμα για να φανεί πιο ωραίο, πιο περιποιημένο. Όσο για τη ρίζα που βλέπετε, συγχωρέστε με, αλλά αυτή την εβδομάδα έχω κλείσει εσείως να πάω στο κομμωτήριο επιτέλους για τις καθιερωμένες μου αντάβιες. Κάνονται καπάζ και πρέπει να πάω στο κομμωτήριο οπωσδήποτε. Φαντάζομαι το ίδιο πρόβλημα με μένα είχατε και οι περισσότερες από εσάς όλη αυτή την περίοδο με την καραντίνα. Δεν μπορούσαμε να πάμε να φτιάξουμε τα μαλλιά μας και επειδή εγώ κάνω αντάβιες δεν μπορώ να το κάνω μόνη μου. Αλλά τέλος πάντων, όπως βλέπετε, έτσι σιώνω λίγο και τα πίσω για να είναι περιποιημένα. Και αφού έτσι κάπως σουλούποσα τα μαλλιά μου, παίρνω ένα μαντίλι, το συγκεκριμένο είναι και καινούργιο και το πήρα από το Stradivarius. Ήταν ό,τι καλύτερο για την περίοδο αυτήν, τα μαντίλια και οι στέκες που έχει κατέβει η ρίζα και δεν μπορούσα να φτιάξω τα μαλλιά μου. Αλλά γενικά είναι ένα στυλ που μου αρέσει, οπότε το φοράω σαν κορδέλα στα μαλλιά και ξαναχτενίζω λίγο τα μαλάκια μου φυσικά. Και έπειτα θα φορέσω και τα σκουλαρίκια μου. Στη συγκεκριμένη περίπτωση φόρεσα κάτι μικρά κρικάκια από το Stradivarius πάλι. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα μικρά σκουλαρικάκια και τα κρικάκια κυρίως. Οπότε αυτή ήταν η επιλογή μου, κάτι απλό. Πρώτο βήμα για το μακιγιάζ μου είναι να βάλω την ενυδατική μου κρέμα. Η συγκεκριμένη είναι αγαπημένη και είναι της Galenico, η Soothing Hydrating Cream. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Και έπειτα βάζω και ένα primer της Catrice, το οποίο είναι για την ερυθρότητα. Είναι ένα anti-red primer και εγώ έχω ερυθρότητα στο δέρμα μου, οπότε με βοηθάει αρκετά για να κάνω έτσι μια όμορφη βάση πριν κάνω το υπόλοιπο μακιγιάζ μου. Στη συνέχεια φοράω αυτό εδώ το προϊόν της NYX, είναι στην ουσία μια BB cream, το Bear With Me, το οποίο έχει έτσι και λίγο χρώμα. Δεν φοράω make-up καθημερινά, φοράω πολλές φορές foundation, αλλά συνήθως βάζω αυτό εδώ της NYX και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη, γιατί μου προσφέρει έτσι ένα ελαφρύ look, δεν είναι πολύ βαρύ για καθημερινό μακιγιάζ. Και μου αρέσει πάρα πολύ και τελειώνει και πρέπει να πάρω καινούριο οπωσδήποτε. Στη συνέχεια φοράω φυσικά κονσίλερ. Πάντα φοράω κονσίλερ γιατί
Έχω θέμα με τους μαύρους κύκλους και το χρειάζομαι πραγματικά. Φαίνομαι πιο υγιής όταν φοράω concealer. Το συγκεκριμένο είναι από την Catrice, το Instant Awake Concealer. Και είμαι πολύ ευχαριστημένη, αν και το αγαπημένο μου είναι το Liquid Camouflage της Catrice και μου έχει τελειώσει και πρέπει οπωσδήποτε να πάρω 2-3 καινούρια να έχω. Και το foundation και το concealer τα απλώνω πάντοτε με πινέλο, γιατί έχω καταλάβει ότι στο δέρμα μου τουλάχιστον με το πινέλο έχω το καλύτερο αποτέλεσμα, καλύτερη κάλυψη. Εδώ χρησιμοποιώ και μία βάση για τα μάτια, το Prime & Lock από Makeup Revolution, πάρα πολύ ωραίο προϊόν. Τα μάτια μου έτσι φαίνονται πιο φωτεινά, πιο υγιή και είναι μια πολύ καλή βάση αν θέλεις να βάλεις από πάνω σκιά. Επόμενο βήμα είναι να φτιάξω τα φρύδια μου, να τα βάψω. Πιστεύω κάνει τεράστια διαφορά στο καθημερινό μας μακιγιάζ, γενικά στο μακιγιάζ, οπότε δεν παραλείπω ποτέ να φτιάξω λίγο τα φρύδια μου. Χρησιμοποιώ εδώ το Paradise Pomade Ecstatic και είναι ένα πάρα πολύ ωραίο προϊόν της L'Oréal. Έπειτα βάζω σε όλο μου το πρόσωπο αυτήν εδώ την πούδρα, τη Setting Powder της Catrice, που είναι στην ουσία μια διάφανη πούδρα και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη από τη συγκεκριμένη. Μακιγιάζ χωρίς μάσκαρα απλά δεν γίνεται και αυτή την περίοδο χρησιμοποιώ μία από τις αγαπημένες μου της NYX, την On The Rise Volume Lift Scara και είναι πραγματικά υπέροχη. Δεν κολλάει καθόλου τις βλεφαρίδες και μου αρέσει πάρα πολύ το αποτέλεσμα που έχει. Πάρα πολύ. Πάντα έχω εύκαιρη μια μπατονέτα για να διορθώσω τυχόν λάθη από τη μάσκαρα. Εδώ βάζω το ρούζ μου από αυτή την καταπληκτική παλέτα από Makeup Revolution, η οποία έχει πάρα πολύ ωραίες αποχρώσεις. Χρησιμοποίησα δύο συγκεκριμένα, μια πιο έντονη ροζ και μια απαλή, ένα απαλό ροζ. Έκανα μια μίξη. Και φυσικά έβαλα και λίγο highlighter από αυτή την παλέτα της Catrice, για να δώσω έτσι μια λάμψη στο καθημερινό μου μακιγιάζ. Είναι πολύ απαλό το αποτέλεσμα του συγκεκριμένου, οπότε είμαστε μια χαρά. Σειρά έχουν τα χείλη τώρα και εδώ κάνω το περίγραμμα των χιλιών μου με αυτό το πάρα πολύ ωραίο μολύβι της Revlon Color Stay, πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Και χρησιμοποιώ και ένα πάρα πολύ τέλειο πραγματικά κραγιόν, μια πάρα πολύ γλυκιά απόχρωση, ροζ απόχρωση της NYX, Velvet Matte Lipstick. Μ' άρεσε πάρα πολύ το συγκεκριμένο. Θα προσπαθήσω να σας έχω κάποια link των προϊόντων που χρησιμοποίησα στο μακιγιάζ μου. Ελπίζω να τα βρω τα περισσότερα. Οπότε κοιτάξτε στο κουτί περιγραφής να τσεκάρετε τα προϊόντα που έχω βάλει. Έπειτα θα βάλω πολύ λίγη σκιά στην άκρη του ματιού από αυτήν εδώ την πολύ ωραία παλέτα που είχα πάρει από ένα PR πακέτο της Catrice και θα χρησιμοποιήσω αυτή την απόχρωση, τη Love, στην άκρη και θα σβήσω λίγο μέσα με μια πολύ απαλή απόχρωση, την Basic, και θα κάνω έτσι ένα πολύ απαλό look, θα δώσω έτσι λίγο βάθος στο βλέμμα μου, δεν θα κάνω κάτι φοβερό στην ουσία. Τελευταίο βήμα είναι να βάλω λίγο lip gloss
στο κέντρο των χιλιών μου για μια έξτρα λάμψη. Αυτό ήταν το μακιγιάζ μου. Τώρα απλά θα χτενίσω τα μαλλιά μου και θα βάλω και λίγη από την αγαπημένη μου λακ. Ελπίζω να σας άρεσε το μακιγιάζ που έκανα. Είναι κάτι απλό. Το κάνω, σας λέω, σε καθημερινή βάση για να φαίνομαι κάπως περιποιημένη. Να έχω έτσι ένα πιο περιποιημένο look. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα προσπαθήσω να βρω link των προϊόντων για να σας τα βάλω στο κουτί περιγραφής. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like ή εγγραφή στο κανάλι μου. Και εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά! Γεια σας!